Και έχουμε την κατηγορία Blue Mile, θα δοθούν 3 κύπελα. Θα δοθούν 3 κύπελα στα 3 πρωταθλήματα συνολικής βαθμολογίας που συμμετείχαν και στους 2 αγώνες και χθες και σήμερα. Θα δούμε την κυρία Σαρούνα Μαριά που ήταν και οργανώτρια του Blue Mile να αποδομεί με έναν χαιρετισμό. Καλησπέρα σας. Αυτό το Σαββατοκύριακο διοργανώθηκε για πρώτη φορά το Blue Mile Cup για τα μέλη του Blue Mile. Θέλω να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον ναυτικόπλο Παλιού, τους χορηγούς που είχαμε και μας στηρίξανε, αλλά πάνω απ' όλα θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλους εσάς που συμμετείχατε στον αγώνα και ελπίζουμε να σας έχουμε πάλι κοντά μας στο επόμενο Blue Mile Cup. Ευχαριστούμε πολύ. Τρίτο σκάφος, overall Blue Mile Cup 2011, το σκάφος Σίλβια. Ο πύραμα του Κορδενίδης θα έρθουμε και να αποδώνει και τον πύραμα. Η Μαρία Σαρούτα θα κάνει την απονομή. Δεύτερο σκάφος, το σκάφος Αγέρι, το οποίο πάλι η κυβερνήτη θα έρθει την απομονή. Και εδώ το σκάφος Τραμοντάνα. Υπάρχει αυτοθέτης επόμενο του κύπελου, θα δίνεται κάθε χρονιά στο πρώτο σκάφος που τερματίζει πρώτο και όχι με διορθωμένο χρόνο.
σκάφος, αυτό που τερματίζει πρώτο, σαν σκάφος του αγώνα, θα παίρνει αυτό το κύπελο. Αδελφέτης είναι το περιοδικό Skipper on Deck, ο διευθυντής κ. Γεράσιμος Γεωργιάδος, παρακαλώ να κάνει απονομή. Το πρώτο σκάφος που τερμάτισε λοιπόν σήμερα είναι το σκάφος Αγέρι.